Σκεφτόμουν λοιπόν, ωραία αυτά, τα διαβάζουμε στο βίο του Αγίου Κυπριανού και της Αγίας Ιουστίνης. Δεν διαβάζουμε, δεν γράφει ο βίος. Πώς έζησε ο Άγιος όταν ευαυτίστηκε, αφού προηγουμένως εμετάνιωσε, εξομολογήθηκε. Λέει ότι έγινε διάκος, έγινε ιερέας, έγινε αρχιερέας στα μέρη της Αντιόχειας της Συρίας, ως εκεί. Αλλά ξέρουμε από τη ζωή και συγχρόνων Αγίων ότι όλοι οι άνθρωποι του Θεού, όταν λέμε ζουν εν μετανία, ζουν με καθημερινά δάκρυα. Η αμαρτία μου ενώπιό μου εστί διαπαντός, λέει ο Δαβίδ. Δεν αντέχουν τόση ευαίσθητη την καρδιά να δεχτούν, που ενώ ξέρουν ότι τους εσυγχώρεσε ο Θεός, δεν αντέχουν και μόνο στη σκέψη, στη μνήμη, ότι επιλιγώσαν τον Χριστό. Με τα πάθη τους και τα λάθη τους. Εμείς δεν μπορούμε να κατηγορήσουμε τον εαυτό μας για πράγματα που είναι προφανή λάθη. Οι Άγιοι έφερναν στη μνήμη τους και φέρνουν και οι σημερινοί Άγιοι τα παλιά τους πάθη, τα παλιά τους λάθη, και γιατί να πληγώσουν τον Χριστό μου. Και μάλιστα ο Άγιος Κυπριανός είχε μια επιπλέον αμαρτία που δεν ήταν μόνο η προσωπική του πτώση στη μαγεία. Ήταν το ότι δια της μαγείας πολλούς ανθρώπους εκρήμνησε στη δαιμονοκρατία της μαγείας. Επαρέσυρε πολλούς ανθρώπους με τη φήμη που είχε, με τις δυνάμεις που είχε, ως ισχυρός μάγος που ήταν. Όλα αυτά, σε όλη του τη ζωή ο Άγιος Κυπριανός τα έφερνε μπροστά του και είχε καθημερινή μετάνοια. Μόνον έτσι μπορούμε λίγο να καταλάβουμε αυτά που λένε οι διάκονοι μας, οι ιερείς μας, στη λειτουργία. Τι λένε? Των υπόλοιπων χρόνων της ζωής ημών εν ειρήνη και μετανία εκτελέσει. Παρακαλούμε τον Θεό μας να μας αξιώσει να εκτελέσουμε, να ολοκληρώσουμε σημαίνει αυτό το ρήμα μέχρι το τέλος της ζωής μας, τον υπόλοιπο χρόνο της ζωής μας, εν ειρήνη και εν μετανία. Και ενώ μπορεί γύρω μας να γίνονται πολέμοι, στην οικογένεια μας καυγάδες, διαζύγια, φτώχες, συμφορές, ο άνθρωπος που ζει εν μετανία έχει αυτόν το παράδοξο. Μέσα του αισθάνεται βαθιά ειρήνη. Βαθιά ειρήνη. Και μπορεί μέσα σε έναν πέλαγος δικημισμένο να προχωρήσει το καράβι του σώματος και της ψυχής του. Έτσι και εσείς αδελφοί μου, και να εύχεστε και για μένα, που λέω τα μεγάλα λόγια, να δίνουμε σημασία σε αυτόν τον λόγο της Εκκλησίας, των λειτουργικών, τον υπόλοιπο χρόνο της ζωής ημών, εν ειρήνη και μετανία.